Βάλε μου σε παρακαλώ τον πεταλωτή την Παρασκευή. Αυτό το τρέρι με τον πεταλωτή και τα ΕΦΕ με του πανακοινώνουν τους υπουργούς, ρε. Ναι. Λοιπόν, θα το βάλεις οπωσδήποτε την Παρασκευή, έγινα μου. Ορίστε. Λέγε ηλίθιε, να δούμε τι σοβαρό μπορείς να έχεις να μου πεις. Λέγε βλάκα. Λέγε βλαμένε, τι είναι αυτό το σοβαρό. Πρόεδρος της κυβέρνησης και πρωθυπουργός Παπανδρέου Γιώργος. Ναι, γελάτε. Αντιπρόεδρος της κυβέρνησης Πάγκαλος Θεόδωρος. Αυτό δεν θέλει φτύσιμο. Υπουργείο Εσωτερικών, Αποκέντρωσης και Ηλεκτρονικής Διακυβέρνησης. Υπουργός Ραγκούσης Γιάννης. Πάντως εγώ περιμένω πολλά από σένα. Ναι, να περιμένετε και θα σας το αποδείξω αυτό. Με λόγια. Με έπλα. Υφυπουργός Τζάκρη Θεοδώρα. Επειδή μάλιστα χρησιμοποιείτε τη λέξη αφάνεια, κύριε Υπουργέ, διαφάνεια. Υπουργείο Οικονομικών, Υπουργός Παπακοσταντίνου Γιώργος. 1.100.000, 101.000, 101 και 10. Υπουργείο Εξωτερικών, αναπληρώτρια Υπουργός Ξενογιανακοπούλου Μαριλίζα. Όχι, ο Σπάνο Βαγγελοδημήτρης Νικόλας. Σπάγκο Βαγγελό. Σπάνο Βαγγελό. Ξενογιανακοπούλου Μαριλίζα. Μα όνομα είναι αυτό, ρε Χριστιανέ. Μα εγώ ειδοποίησα, κύριε Πρόεδρε. Πες με γύλο να μην μπερδεύεσαι. Υπουργείο Παιδείας, Διαβίου Μάθησης και Θρησκευμάτων. Υπουργός Διαμαντοπούλου Άννα. Αυτή είναι η ξένη που βίασε ο Βοσκός. Έτσι φαίνεται. Σε έκανε μεγάλη ζημιά. Θα δούμε. Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων. Υπουργός Σκανδαλίδης Κώστας. Ξεγουφιασμένο στραβάδι. Όρνιο. Υπουργείο Πολιτισμού και Τουρισμού. Υπουργός Γερουλάνος Παύλος. You are beautiful. I love you. You are beautiful. I love you. Αναπληρωτής Υπουργός Χιτήρης Τηλέμαχος. Αχ, τα περιπαθή, γρήγορα που χάνουν τη βαφή.